Παιδιά, ετοιμαστείτε για το event. Πάρτε βαλίτσες όλα αύριο, 6 ώρα. Θα είμαστε στις Σκούνιες. Στο λιμάνι στις Σκούνιες θα τις δείτε. 6 ώρα θα είμαστε εκεί να βγάλουμε φωτογραφίες όλα. Και έχουμε, όποιος έρθει πρώτος θα έχει μία έκπληξη. Δεν θα την πούμε, αλλά είναι πάρα πολύ ωραία έκπληξη. Θα βγάλουμε φωτογραφίες, δωράκια θα σας δώσουμε. Αυτά, βαλίτσες ετοιμάστε όλα και ελάτε Τίνο στο λιμάνι. Θα έχει ένα μπλε δρόμο, θα το ακολουθήσετε και θα δείτε τις Σκούνιες. 6 ώρα να είστε στις Σκούνιες τις μεγάλες. Και τα λέμε εκεί. Εντάξει, θα κάνουμε και live. Όσοι δεν έρθετε, θα βλέπετε από το live τι γίνεται, εντάξει. Και εμείς θα τα πούμε στο live. Bye.